Επιστρέψαμε λοιπόν και όπως σας είπα πριν, θα έχουμε μαζί μας τον κύριο Βασίλη Μασούλα, πρόεδρο και διευθύνων σύμβουλο της εταιρείας Changeland. Καλησπέρα κύριε Μασούλα, τι κάνετε? Καλησπέρα σας, καλησπέρα. Θα μιλήσουμε για τα αλατοσπήλαια και τις ευεργετικές ιδιότητες του αλατιού. Τα λέω σωστά? Πολύ σωστά. Ωραία. Θέλω να ξεκινήσουμε με το τι είναι το αλατοσπήλαιο, να το γνωρίσει λίγο ο κόσμος. Βεβαίως. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση στην εκπομπή σας. Να είστε καλά. Τα αλατοσπήλαια είναι μία μονάδα πιστοποιημένη για παροχή υπηρεσιών αλατοθεραπείας. Μέσα στα αλατοσπήλαια, τα οποία δημιουργούνται μέσα σε οποιοδήποτε κλειστό δωμάτιο, μπορούμε να καθίσουμε με τα ρούχα μας και να απολαύσουμε ακόμα και τον υπνάκο μας, κάνοντας εισπνοές 45 λεπτά μέσα στο αλατοσπήλαιο, ισοδυναμώνουμε 4-24 ώρα στην καθαρή θαλάσσια άβρα. Αυτό έχει ευεργετικές ιδιότητες, βλέπετε στις εικόνες σας κάποιες φωτογραφίες από αλατοσπήλαια. Αυτό έχει ευεργετικές ιδιότητες για τον ανθρώπινο οργανισμό, τα ιχνοστοιχεία, το μαγνήσιο, το κάλιο, το νάτριο, το ασβέστιο, όλα αυτά τα ιχνοστοιχεία τα παίρνουμε δια της εισπνοής. Και αυτά δυναμώνουν το ανοσοποιητικό μας σύστημα και αυτό στη συνέχεια, αν έχουμε κάποιο αναπνευστικό πρόβλημα, αν έχουμε κάποιο μυοσκελετικό πρόβλημα, αν έχουμε αϊπνίες, αν έχουμε στρες, επιδρά ευεργετικά και το διορθώνει. Τα αποτελέσματα είναι άμεσα? Τα αποτελέσματα σε πολλές περιπτώσεις παθήσεων είναι άμεσα. Ας πούμε, όταν έχουμε ένα αναπνευστικό πρόβλημα ή ένα μυοσκελετικό, θα δούμε ότι ο αυχένας μας θα μας περάσει αμέσως από την πρώτη συνεδρία. Θα δούμε ότι η μέση μας θα υποχωρήσει ο πόνος αμέσως, ο πονόδοντος. Αν έχουμε κάποιο πρόβλημα ρινίτιδας, ας πούμε, υπάρχουν άνθρωποι που δεν έχουν αναπνεύσει από το ένα ρουθούνι για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα της ζωής τους. Εκεί σε 20 λεπτά θα αναπνεύσουν. Έτσι, τώρα, από εκεί και πέρα, για να έχουμε κάποιες μόνιμες, έτσι, πιο μόνιμες βελτιώσεις στην υγεία μας, χρειάζεται να ακολουθήσουμε κάποια έτσι, πιο συστηματική, ένα πρόγραμμα επισκέψεων στο αλατοσπήλαιο. Πόσες συνεδρίες δηλαδή θα πρέπει να κάνει? Βέβαια είναι ανάλογα με το πρόβλημα που έχει ανάλογα, κάποιος. Ακριβώς. Τώρα, για εμάς οι οποίοι έχουμε το κλασικό στρες, ας πούμε, από την καθημερινότητα κτλ., το να επισκεφθούμε το αλατοσπήλαιο 3 φορές τη βδομάδα για 4 εβδομάδες, τον πρώτο μήνα, και στη συνέχεια μια απλή συντήρηση όποτε αισθανθούμε ότι το χρειαζόμαστε, γιατί πλέον μαθαίνουμε πώς επιδρά το σπήλαιο στον οργανισμό μας, είναι αρκετό για να αποκατασταθεί το επίπεδο της γαλήνης στον οργανισμό μας, να είμαστε πιο αποδοτικοί, να είμαστε πιο ήρεμοι στις σχέσεις μας και πιο επικοδομητικοί στις συζητήσεις μας και στις επαφές μας με τους άλλους ανθρώπους. Το ζητούμενο δηλαδή από όλους μας σήμερα. Τώρα από εκεί και πέρα, αν για παράδειγμα κάποιος έχει άσθμα, ανάλογα με το είδος του άσθματος, θα χρειαστούν 19 με 24 συνεδρίες μέσα στο αλατοσπήλαιο τον πρώτο μήνα για να δει μια πραγματικά τεράστια βελτίωση. Αλλεργίες, πολύ σύντομη η βελτίωση. Ανάλογα λοιπόν με το πρόβλημα που αντιμετωπίζει ο καθένας, μπορεί να είναι κάποιο πρόβλημα ψυχολογικό, έτσι, μπορεί να έχουμε μια κατάθλιψη από την απώλεια κάποιου συγγενικού μας προσώπου ή οτιδήποτε, έτσι, χάσαμε τη δουλειά μας. Το αλατοσπήλαιο μπορεί να μας βοηθήσει σε αυτό. Και αγχολητικά δηλαδή. Αγχολητικά, είναι εξαιρετικό αγχολητικό η αλατοθεραπεία μέσα σε αυτούς τους χώρους. Τέλεια. Τώρα εμείς αυτά τα αλατοσπήλαια είναι πιστοποιημένα από το Γερμανικό Οργανισμό Πιστοποιήσεων. Επίσης, συνοδεύονται από μελέτες. Πώς σας ήρθε η ιδέα να φτιάξετε αλατοσπήλαια? Πώς μας ήρθε η ιδέα να φτιάξουμε αλατοσπήλαια? Είναι μια προσωπική ιστορία. Εγώ ήμουνα επί 19 χρόνια ανώτατο διοικητικό στέλεχος σε πολύ μεγάλες πολυεθνικές. Στο εξωτερικό, κυρίως και στην Ελλάδα όταν επέστρεψα. Μεταξύ άλλων λοιπόν είχαμε να δούμε και το θέμα του στρες σε προσωπικό επίπεδο, αλλά και για τους συναδέλφους και υπαλλήλους μας. Δεν είχαμε βρει κάποια λύση και τελικά το Δεκέμβριο του 2005, σε μια επίσκεψή μου στην Πολωνία, λόγω αϊπνίας 4 βράδια δεν μπορούσα να κοιμηθώ από το στρες που είχα από τη δουλειά, με πήγανε σε ένα αλατορυχείο το οποίο το είχαν διαμορφώσει
σε σανατόριο. Αυτά λειτουργούν από τις αρχές του 19ου αιώνα στην Πολωνία. Ναι. Έτσι, γιατροί στέλνουν ασθενείς με πάρα διαφορετικές όλες αυτές τις παθήσεις που αναφέραμε πριν, καρδιαγγειακά κλπ. Και κάνουν εκεί συνεδρίες και βλέπουν, υπάρχουν καταχωρημένα σε ιατρικά έτσι, περιοδικά κλπ. Εκατοντάδες, χιλιάδες περιπτώσεις ανθρώπων οι οποίοι έχουν βελτιωθεί η υγεία τους. Λοιπόν, πήγα κι εγώ εκεί και ξάπλωσα στην σεζλόνγκ αυτή μέσα στο αλατορυχείο και δεν πρόλαβα να περάσουν 5 λεπτά που χαμήλωνα ο φωτισμός και με την έτσι ελαφρά μουσική και με είχε πάρει ο ύπνος και ξύπνησα και πάλι δεν είδα το φωτισμό να ανεβαίνει, που σημαίνει ότι κοιμήθηκα 35 λεπτά συνεχώς. Και εκεί όταν ξύπνησα αισθανόμουν ότι ήμουν στη δεύτερη εβδομάδα διακοπών μου. Ευεξία δεν νιώθατε, έτσι. Βεβαίως, βεβαίως. Αισθανόμουν και το μυαλό μου λειτουργούσε δημιουργικά κλπ. Και εκεί μου ήρθε η ιδέα να δω μήπως μπορέσω και φτιάξω κάτι τέτοιο στο σπίτι μου. Μετά ψάχνοντας το δημιουργήσαμε μία ομάδα. Το φτιάξατε στο σπίτι σας? Στο σπίτι όχι, αλλά φτιάξαμε την ομάδα η οποία δημιούργησε αυτούς τους χώρους με όλα τους τα χαρακτηριστικά, γιατί το αλατοσπήλαιο μπορεί να το πάρει ένα ξενοδοχείο τώρα και να το βάλει μέσα στις... Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Ναι. Πού έχετε εγκαταστήσει και αλατοσπήλαια, δηλαδή? Βεβαίως. Τα αλατοσπήλαια τώρα, η επιστημονική ομάδα αυτή που σας είπα, δημιούργησε τα αλατοσπήλαια με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να μπορούν να εγκατασταθούν στο σπίτι μας, στο ξενοδοχείο μας, στην κλινική μας, σαν ένα κατάστημα παροχής υπηρεσιών αλατοθεραπείας στο κέντρο μιας πόλης. Έτσι, αυτό για να το πετύχεις μας πήρε 3 χρόνια συστηματική δουλειά και το πρώτο αλατοσπήλαιο στον κόσμο το εγκαταστήσαμε στο Σύνταγμα. Τέλεια. Το οποίο λειτουργήσε για 3,5 χρόνια. Πέρασε διαπυρός και σιδήρου με όλα τα γεγονότα τα οποία γνωρίζουμε στο Σύνταγμα. Πάνω από 45.000 άνθρωποι το επισκέφθηκαν τουλάχιστον μία φορά. Έχουμε καταγεγραμμένα και στην ιστοσελίδα μας στο www.crystallotherapy.gr μπορείτε να δείτε τι λέει όλος αυτός ο κόσμος. Και από εκεί και πέρα ήρθαν κάποιοι γιατροί, ο Ανδρέας ο Κοντός και η ομάδα του, και αγόρασε το αλατοσπήλαιο και τους το μεταφέραμε μέσα στην κλινική του στο ελληνικό. Τέλεια. Παράλληλα στην Αθήνα λειτουργεί στην Γλυφάδα, στο εμπορικό κέντρο City Plaza, το αλατοσπήλαιο Γλυφάδας από εδώ και 2 χρόνια και πάει πολύ καλά. Στην Ελλάδα έχουμε εγκαταστήσει και σε άλλα... Αυτό είναι που βλέπουμε, είναι στο ελληνικό. Αυτό το αλατοσπήλαιο που βλέπετε τώρα στην οθόνη σας είναι στη Γλυφάδα. Στη Γλυφάδα. Και βλέπετε την είσοδο, η οποία είναι και φωτισμένη κάτω με πλακάκια από ρηχτό αλάτι. Να κάνουμε όμως μια περιήγηση. Μπορούμε να κάνουμε μια εικονική περιήγηση. Θα δείτε τώρα, όπως πηγαίνουμε αριστερά, αυτό που βλέπετε λέγεται σαλίνας. Εκεί ανακυκλώνεται νερό με ορυκτό πολωνικό αλάτι. Αν μπορούμε να έρθουμε λίγο πιο κοντά, μπράβο εδώ. Και ανακυκλώνεται με ορυκτό πολωνικό αλάτι και δημιουργεί σταλακτίτες. Βλέπετε, τους σταλακτίτες αυτοί δημιουργούνται με φυσικό τρόπο. Αυτό που πρασινίζει λίγο, λέτε. Αυτό που είναι μέσα στο πλαίσιο αυτό, εκεί τρέχει νερό με ορυκτό πολωνικό αλάτι και εκλείει ιχνοστοιχεία στην ατμόσφαιρα, τα οποία εισπνέουμε. Επίσης και άλλα είδη αλατιού μέσα. Το αλατοσπήλαιο δημιουργείται με 4 διαφορετικά είδη αλατιού. 3 ορυκτά και 1 από την νεκρά θάλασσα. Διότι το ορυκτό αλάτι της νεκράς θάλασσας το τοποθετούμε στο δάπεδο προκειμένου να φέρουμε και το ιώδιο μέσα στο χώρο. Αυτό που βλέπετε τώρα στους τοίχους και στην οροφή είναι ορυκτό αλάτι από την Γκλοντάβα, ένα αλατορυχείο της Πολωνίας. Στον καταράκτη που βλέπετε τώρα και στο σαλίνα ανακυκλώνεται νερό της βρύσης με ορυκτό αλάτι πολωνικό από άλλο αλατορυχείο της Μπόχνια, που προσφέρει άλλα ιχνοστοιχεία στην ατμόσφαιρα. Επάνω εκεί που δείχνει ο κέρσορας τώρα βλέπετε τους σταλακτίτες που δημιουργούνται με φυσικό τρόπο. Δεν υπάρχει μηχανικός τρόπος ασφαλής να δημιουργήσουμε αυτό το μικροκλίμα. Γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιούμε τεράστιες ποσότητες αλατιού.
συγκεκριμένες ποιότητες αλατιού, πιστοποιημένες, και δημιουργούμε το ιαματικό μικροκλίμα με φυσικό τρόπο. Έτσι. Και αυτό είναι και το μεγάλο όφελος, ότι με φυσικό τρόπο παρέχουμε υγεία, ευεξία. Τώρα, μέσα στο αλατοσπήλαιο, εκτός από το να πάει κάποιος να ξεκουραστεί, να ξαπλώσει, να κοιμηθεί κτλ., μπορούμε να παρέχουμε υπηρεσίες εταιρικών συναντήσεων. Αυτή τη συζήτηση που κάνουμε εδώ θα μπορούσαμε να την κάνουμε μέσα στο αλατοσπήλαιο. Να είστε σίγουρος ότι θα κοιμόμουν, δεν υπήρχε. Δηλαδή, είναι τόσο ωραία η εικόνα αυτή που είδα. Με τα χρώματα, η ατμόσφαιρα, όλο αυτό, σίγουρα θα χαλάρωνα, δεν υπήρχε. Αυτό που κάνουμε στις εταιρικές συναντήσεις, αυτό τώρα είναι το σπήλαιο του συντάγματος, όπως ήταν πριν το μεταφέρουμε στο ελληνικό. Απλώς μέσα κάθονται. Βέβαια, αυτές οι σεζλόνγκ είναι εξαιρετικά αναπαυτικές. Όποιος κάτσει εκεί μας λέει αυτή τη σεζλόνγκ την πουλάτε, ας πούμε, θέλουν να... Είναι πράγματι πάρα πολύ αναπαυτικές. Σας έλεγα το εξής, ότι στις εταιρικές συναντήσεις ξεκινάμε πάντα με ένα τεταρτάκι 20 λεπτά χαλάρωση, όπου παίρνουν έναν υπνάκο οι συμμετέχοντες, και μετά μπαίνει το προβολικό, ο συντονιστής κλπ. Και κάνουν εκπληκτικές συναντήσεις μέσα στο αλατοσπήλαιο. Έχουμε και από εταιρείες σχόλια που έκαναν τις συνεδρίες τους εκεί. Βλέπετε τον καταράκτη πώς έχει ασπρίσει από το αλάτι, έχει μαζέψει αλάτι γύρω-γύρω. Αυτά, είπαμε, γίνονται με φυσικό τρόπο, έτσι. Άλλες υπηρεσίες που παρέχονται μέσα στα σπήλαια είναι σιάτσου μασάζ, ρεζουβάντς μασάζ προσώπου και κεφαλής δηλαδή. Δηλαδή μας χαλαρώνετε από την κορυφή εντελώς, σας χαλαρώνουμε ακριβώς. Και σας αναζωογονούμε. Αυτό είναι. Αλλά επιπλέον μπορεί να γίνει κάποιο παιδικό πάρτι. Παιδικό πάρτι. Βέβαια, με θεατρικό παιχνίδι. Το σπήλαιο αυτό που βλέπουμε τώρα το έχουμε εγκαταστήσει στην Τζέντα της Σαουδικής Αραβίας. Αυτό ολοκληρώθηκε το Φεβρουάριο. Αυτής της χρονιάς που πέρασε. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο σπήλαιο. Μέσα λοιπόν στο αλατοσπήλαιο μπορούμε να κάνουμε θεατρικό παιχνίδι για παιδιά. Πρώτη φορά το ακούω, είναι φανταστικό. Μπορούμε να κάνουμε μουσικά κονσέρτα. Νοικιάζουν το χώρο του αλατοσπηλαίου ψυχολόγοι, σύμβουλοι επιχειρήσεων κλπ. Και κάνουν group therapy, κάνουν σεμινάρια μέσα εκεί κλπ. Οπότε απλά επειδή βρίσκεται ο κόσμος μέσα στο χώρο αυτό, εισπνέει, χωρίς να κάνει κάποια προσπάθεια, εισπνέει τα ευεργετικά ίχνοστοιχεία. Να κάνω μια ερώτηση. Η θερμοκρασία ποια είναι? Η θερμοκρασία μας στο σπήλαιο είναι θερμοκρασία δωματίου, όπως αυτή που έχουμε εμείς εδώ. Γι' αυτό σας είπα ότι επειδή το βλέπω, ξέρετε, με τις πέτρες, σαν πέτρε, με το ορυκτό αλάτι που είναι εκεί πέρα. Θεωρώ ότι θα έκανε λίγο κρύο, αλλά αφού μου λέτε ότι είναι θερμοκρασία δωματίου. Τέλεια. Μπαίνουμε με τα ρούχα μας μέσα κανονικά, δεν υδρώνουμε, δεν βρεχόμαστε, έτσι. Τώρα, αυτά τα σπήλαια εμείς, ο σκοπός της εταιρείας μας είναι να βάλουμε το αλάτι στη ζωή όλου του κόσμου. Ακριβώς. Να διευκρινίσω κάτι. Επειδή πιέζει και πάρα πολύ ο χρόνος, θέλω να μου πείτε πώς μπορεί να φτιάξει κάποιος ένα αλατοσπήλαιο. Βεβαίως. Το αλατοσπήλαιο, όπως είπαμε, μπορούμε να το εγκαταστήσουμε μέσα σε οποιοδήποτε κλειστό δωμάτιο. Έρχεται λοιπόν σε επαφή μαζί μας ο ενδιαφερόμενος, μας δίνει τα σχέδια του δωματίου του και κάποιες φωτογραφίες. Εμείς ετοιμάζουμε το αλατοσπήλαιο στην Πολωνία, το μετράνε οι γιατροί, λύνεται, συσκευάζεται, μεταφέρεται στο χώρο του και εγκαθίσταται από την ίδια ομάδα που το έφτιαξε εξ αρχής. Παράλληλα τον εκπαιδεύουμε για το πώς θα το λειτουργήσει, πώς θα έχει μια επιτυχημένη δραστηριότητα, πώς θα εξυπηρετήσει τους πελάτες του. Να πω τώρα το εξής, ότι είναι μια εξαιρετική επένδυση επιχειρηματική, διότι αυτό που έχουμε δει από όλους τους πελάτες μας, σε όλα τα μέρη και στην Ελλάδα και σε όλα τα μέρη του κόσμου, η απόσβεση γίνεται μεταξύ 6 και 14 μηνών. Τέλεια. Δεν υπάρχει συντήρηση, δεν χαλάει αυτό δηλαδή, δεν φθήρεται το υλικό, δεν υπάρχει κόστος πολυθέντων, δεν χρειάζεται δηλαδή να αγοράσει και κάτι άλλο για να παρέχει την υπηρεσία, δεν χρειάζεται εξειδικευμένο προσωπικό, έτσι, για τον άνθρωπο που θα είναι στη ρεσεψιόν.
Είναι μια επιχείρηση η οποία έχει εξαιρετικά ωφέλη και για αυτόν που τη λειτουργεί, αλλά και για τους πελάτες τους οποίους αυτό το σπήλο που βλέπετε τώρα είναι στις Ηνωμένες Πολιτείες. Τέλεια. Οπότε τους δίνουμε και τη λύση για την οικονομική κρίση, ότι μπορούν να κάνουν κάτι διαφορετικό. Έτσι. Έτσι, δεν θα πάνε χαμένα τα λεφτά τους. Το οποίο, να πούμε και το εξής, η αλατοθεραπεία πλέον σε ευρωπαϊκό επίπεδο αλλά και στην Ελλάδα, μέσα στα αλατοσπήλαιά μας, θεωρείται υπηρεσία του ιαματικού τουρισμού. Τέλεια. Το οποίο σημαίνει ότι οποιοσδήποτε Ευρωπαίος πολίτης με την επιδότηση που παίρνει από το ασφαλιστικό ταμείο μπορεί να έρθει στην περιοχή όπου βρίσκεται το αλατοσπήλαιο, να κάνει τις αλατοθεραπείες του μέσα στο αλατοσπήλαιο, να κάνει και τις διακοπές του και να τα πληρώσει το ταμείο του αυτά. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για τον ελληνικό τουρισμό. Έτσι, διότι μπορούμε και σε ορεινές περιοχές και σε περιοχές που δεν έχουν ιαματικά λουτρά να προσελκύσουμε Ευρωπαίους και γιατί όχι και από άλλες εθνικότητες. Τέλεια. Κύριε Μασούλα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.